Μένουμε στο θέμα. Φιλοξενούμε απόψε στο δελτίο τον κύριο Σταύρο Παπαδούρη. Είναι ο πρόεδρος του Συνδέσμου Προστασίας της Πρώτης Κατοικίας. Καλησπέρα σας, κύριε Παπαδούρη. Καλώς ήρθατε στο δελτίο του Capital. Μια εξέλιξη για την οποία γνωρίζουμε πολύ καλά την δική σας θέση εξ αρχής. Η δική μας θέση διαμορφώνεται φυσικά ανάλογα με τις εξέλιξεις και για μας ήταν μια νέα εξέλιξη η σημερινή. Βλέποντας και την παρέμβαση της κυρίας Γιοχάκη, φαίνεται ότι το όλο θέμα εξελίσσεται σε σύριαλ. Φυσικά υπάρχει τη Δευτέρα μια έκτακτη νέα συνεδρία στην Επιτροπή Νομικών, όπου θα συζητηθούν οι 3 νέες τροπολογίες. Θα περιμένουμε και τις τελικές τοποθετήσεις όλων των κομμάτων μέχρι την ερχόμενη Πέμπτη και υπολογίζω αρχές της εβδομάδας θα τοποθετηθούμε και εμείς επίσημα, ξέροντας τη Δευτέρα τις 3 αυτές τροπολογίες. Είναι ξεκάθαρες οι απόψεις στο ποιοι συμφωνούν στη συγκεκριμένη πρόταση για το νομοσχέδιο και ποιοι διαφωνούν. Αυτοί που διαφωνούν έχουν ως επιχείρημα ότι μια τέτοια εξέλιξη, η ψήφιση του νομοσχεδίου ελοχεύει πολλούς κινδύνους για την τράπεζα. Εσείς πώς απαντάτε σε αυτό? Να μου επιτρέψετε να το αμφισβητήσω αυτόν. Φαίνεται ότι, ακούγοντας τώρα και το ρεπορτάζ για το τι έχει πει ο κύριος Καμμάς, φαίνεται ότι από πλευράς Σύνδεσμου Τραπεζών αναμασούνται τα ίδια λόγια που αναμασούνται εδώ και τα τελευταία 2 χρόνια. Εδώ και αρκετό χρονικό διάστημα συζητούμε το θέμα αναδιάρθρωσης δανείων, τον κώδικα συμπεριφοράς τραπεζών, αλλά φαίνεται ο κύριος Καμμάς μόλις την τελευταία εβδομάδα έχει αποφασίσει να εμπεδώσει το πώς πρέπει να δουλέψει ο κώδικας συμπεριφοράς, γιατί από τα μέλη, τα μηνύματα τα οποία έχουμε πάρει είναι ότι υπάρχει μια συνεχόμενη άρνηση από τις τράπεζες να παρέχουν μόνιμες και βιώσιμες λύσεις. Και αυτό είναι το κλειδί της υπόθεσης. Μόνιμη και βιώσιμη λύση. Αν μου δοθεί μια λύση η οποία δεν είναι βιώσιμη, αν δεν μπορώ να ακολουθήσω τη λύση αυτή, η επιτροπή που μου δίνει, το επόμενο βήμα που έχω να ακολουθήσω αυτή τη στιγμή είναι να αποταθώ στην Επιτροπή Επίλυσης Διαφορών, η οποία Επιτροπή Επίλυσης Διαφορών είναι επιτροπή η οποία ανήκει στην τράπεζα ή στο συνεργατικό πιστωτικό ίδρυμα. Άρα, πώς θα βοηθηθώ ή πού θα βρω το δίκαιο μου, αν στο τέλος της ημέρας η λύση αναδιάρθρωσης που μου δίνεται δεν είναι ούτε μόνιμη αλλά ούτε βιώσιμη? Άρα, αντιλαμβάνεστε ότι κατ' εμάς το να ψηφιστεί η συγκεκριμένη νομοθεσία και με τις τροπολογίες τις οποίες έχουμε ακούσει από τον κύριο Νικολαίδη, τον βουλευτή της ΕΔΕΚ σήμερα, πιστεύω ότι θα δώσει έναν δίχτυ προστασίας προς όλους τους δανειολήπτες και θα θέλω να τοποθετήσουμε το θέμα κάπως διαφορετικά. Δεν υπάρχει λόγος να υπάρχει αντιπαλότητα μεταξύ των 2 πλευρών, όπως Χριστόφορε σωστά έχεις πει, ότι φαίνεται ότι ξεκαθαρίζουν 2 πλέον ομάδες στήριξης και στρατόπεδα, τέλος πάντων. Στρατόπεδα, ναι. Εμείς το τι μπορούμε να πούμε είναι ότι προς το παρόν στάδιο μπορεί να ψηφιστεί η προτινόμενη πρόταση νόμου την ερχόμενη Πέμπτη, θα δημιουργηθεί το δίκτυο προστασίας και αυτό θα δώσει αρκετών χρονικών πλαίσιων στην κυβέρνηση να σκεφτεί σοβαρά, γιατί όταν λένε θα εφαρμόσουν το ιρλανδικό μοντέλο, ειλικρινά απορώ πόσα άτομα ξέρουν τι είναι το ιρλανδικό μοντέλο ή αν έχει καταντήσει απλά μια λέξη για να λαϊκίζουμε. Και σε αυτό το σημείο να παραπέμψω όσους αναφέρονται στο ιρλανδικό μοντέλο, παρόλο που δεν έχω κάτι προσωπικά με το ιρλανδικό μοντέλο, το έχω μελετήσει, φαίνεται ένα σοβαρό μοντέλο, αλλά πρέπει να υιοθετηθεί ανάλογα με τα κριτήρια της κάθε χώρας. Βρίσκεται σύμφωνο σε αυτό, γιατί δεν μπορούμε να πάρουμε το μοντέλο συγκεκριμένα που αναφέρατε της Ιρλανδίας και να το προσαρμόσουμε στα δικά μας τα δεδομένα, τα οποία διαφέρουν κατά κόρο. Μάλιστα, στην Ιρλανδία υπάρχουν οι μηχανισμοί όπου αν κάποιον άτομο οδηγηθεί σε εκποίηση μπορεί να προστατευτεί. Έχει αναρωτηθεί ακόμα και η κυρία Γιορκάκη, η οποία ανάφερε τα προβλήματα που θα δημιουργηθούν στις τράπεζες. Έχει αναρωτηθεί αν ορισμένες χιλιάδες συμπατριώτες μας οδηγηθούν στις εκποίησεις, πού θα βρεθούν τα λεφτά για να στηριχτούν αυτά τα άτομα, να τους προσφερθεί κάποιος χώρος διαμονής, ή θα καταλήξουμε να είμαστε χώρες, πόλεις και χώρες κάποιου άλλου ημισφαιρίου και να βλέπουμε άτομα χωρίς στέγη να περιπλανώνται στους δρόμους. Άρα αυτό που λέμε εμείς ξεκάθαρα είναι ότι η νομοθεσία αυτή μπορεί να περάσει, δεν αντιπαλεύεται με οποιοδήποτε νομοσχέδιο ολοκληρωμένο θα έρθει από την κυβέρνηση. Ας περάσει, να αρχίσει ο κόσμος να ηρεμά, να αρχίσει να γίνεται μια συνεργασία με τις τράπεζες, γιατί για θέματα αναδιάρθρωσης
αν η τράπεζα δεν πιεστεί, δεν θα δώσει ποτέ σωστές αναδιαρθρώσεις. Και αυτόν το βλέπουμε και το ζούμε εδώ και τους τελευταίους 8-10 μήνες. Αυτά είναι τα μηνύματα που παίρνουμε από τα μέλη μας. Ακριβώς. Επίσης να αναφέρω ακόμα κάτι. Τουλάχιστον όπως έχουμε πάρει την κατάσταση δανείων από το Κυπριακό Πρακτορείο Ειδήσεων, έχω δει την περασμένη εβδομάδα να μιλούν όλοι για 27,5 δισεκατομμύρια μη εξυπηρετούμενα δάνεια. Αλλά δεν έχω δει κανέναν να δικαιολογήσει αυτά τα 27,5 δισεκατομμύρια πόσα έχουν να κάνουν με την πρώτη νοικήρια κατοικία. Έχουμε κάνει κάποια μικρή έρευνα, έχουμε περισυλλέξει ορισμένες πληροφορίες. Πόσα είναι? Αυτή τη στιγμή, σε ό,τι αφορά τα ακίνητα, τράπεζες και συνεργατικά έχουν ένα συνολικό δανεισμό γύρω στα 10,5 δισεκατομμύρια. Για πρώτη κατοικία τώρα? Όχι. Για τα ακίνητα στο σύνολο, μάλιστα. Το ποσοστό των μη εξυπηρετούμενων δανείων αγγίζει γύρω στο 40 με 45%, όπου συνολικά για τα ακίνητα έχουμε γύρω στα 4,5 δισεκατομμύρια μη εξυπηρετούμενα δάνεια. Από αυτά, όπως υπολογίζουμε και περιμένω διάψευση από την Κεντρική Τράπεζα, ότι για την πρώτη κατοικία μιλούμε περί του 1,5 δισεκατομμυρίου. Μάλιστα. Αν φτάσαμε στο σημείο. Είναι μεγάλη διαφορά. Αν φτάσαμε στο σημείο να ασχολούμαστε με το 1,5 δισεκατομμύριο και να λέμε ότι θα μπλοκάρει την οικονομία μιας χώρας στο 1,5 δισεκατομμύριο, αυτή τη στιγμή υπάρχουν 27,5 δισεκατομμύρια μη εξυπηρετούμενα δάνεια, τότε φτάσαμε στο σημείο να βλέπουμε το δέντρο και να αγνοούμε ένα ολόκληρο δάσος. Μάλιστα. Κύριε Παπαδούρη, ευχαριστώ θερμά για την παρέμβαση.